Στην άλλη άκρη της τηλεφωνικής μας γραμμής είναι ο ανεξάρτητος βουλευτής προερχόμενος από την Δημοκρατική Αριστερά, ο κύριος Γρηγόρης Ψαριανός. Θα μιλάμε όμως στον ενικό, γιατί είναι και υποκριτικό τόσα χρόνια που γνωριζόμαστε, να μιλάμε στον πληθυντικό. Γρηγόρη, καλή σου μέρα. Γεια σου Νόνη, χαιρετισμούς στους ακροατές μας. Χαίρομαι πάρα πολύ κάθε φορά που μιλάω στο πρώτο μου ραδιοφωνικό σπίτι, στο 984. Και εμείς χαιρόμαστε που σε ακούμε κάθε φορά, εδώ στο πρώτο σου ραδιοφωνικό σπίτι. Γρηγόρη, η στάση που θα κρατήσεις εσύ σε αυτή τη διαδικασία, την κοινοβουλευτική, ποια είναι? Θα σας το πω λίγο περιγραφικά, αλλά σύντομα, για να μην καθυστερούμε κιόλας. Θα καταψήφιζα αυτή την κυβέρνηση αν υπήρχε εναλλακτική λύση που διασφάλιζε την ευρωπαϊκή πορεία της χώρας. Αν υπήρχε μια εναλλακτική προοδευτική μεταρρυθμιστική πρόταση για να κυβερνήσει και όχι μια τυχοδιοκτική πολιτική του μπουφέ, ότι έχουμε απ' όλα και διαλέγεται. Θα την καταψήφιζα λοιπόν σε αυτή την περίπτωση. Επειδή όμως με ενδιαφέρει πάρα πολύ η διασφάλιση της ευρωπαϊκής πορείας της χώρας, κυρίως αυτό με ενδιαφέρει, να γίνει η Ελλάδα μια σύγχρονη ευρωπαϊκή χώρα και να μην είναι μια ευρωπαϊκή Μποτσουάνα, όπως είμαστε ως τώρα, δεν μπορώ βεβαίως να καταψηφίσω την κυβέρνηση για αυτούς τους λόγους που ανέφερα και δεν μπορώ να την υπερψηφίσω με τις πολιτικές που ασκεί, που δεν έχει διασφαλίσει τη δίκαιη κατανομή των βαρών, ενώ μπορούσε να το κάνει. Ένα δίκαιο φορολογικό σύστημα δεν έχει θεσπίσει. Γυρίζει, έχει μια τάση να επιστρέψει στο πελατολόγιο, στο πελατειακό συστηματάκι, και αυτό είναι αποτρόπαιο. Είναι αποτρόπαιο, άλλο να το υπόσχονται με λαγούς και πετραχίλια οι αντιπολιτευόμενοι, όποιοι κι αν είναι, και άλλο η κυβέρνηση πιεζόμενη να επιστρέφει στο λαϊκισμό και τη δημαγωγία. Δεν μπορώ λοιπόν να υπερψηφίσω την κυβέρνηση, γιατί δεν έχει δρομολογήσει και μεγάλες μεταρρυθμίσεις. Το πρώτο πράγμα που πρέπει να γίνει στη χώρα, πριν τις περικοπές και αυτό το σάρωμα μισθών, συντάξεων και την υπερφορολόγηση, που μόνο με αυτά έχουν ασχοληθεί οι μνημονιακές κυβερνήσεις, να το πω εισαγωγικά ως τώρα όλες, αν είχε δρομολογήσει μια σειρά μεταρρυθμίσεων θα μπορούσε να δώσω ψήφο εμπιστοσύνης. Επειδή τίποτα από τα δύο αυτά που περιέγραψα δεν ισχύει, θα ψηφίσω παρόν. Μάλιστα. Ουσιαστικά βέβαια αυτό είναι μια μη θέση, θα μπορούσε να πει κανείς, αλλά έτσι όπως το προσδιορίζεις. Είναι μια θέση ελαφρώς υπέρ της κυβέρνησης, με την προϋπόθεση να αλλάξει πολιτικές. Έχει ελαφρώς, έτσι, είναι 51-49, πώς να σας το πω. Ναι, με ποσοστό. Δεν μπορώ να το κάνω διαφορετικά όμως. Ναι, το αντιλαμβάνομαι αυτό. Δεν μπορώ να το κάνω διαφορετικά. Απ' τη μία κινδυνεύουμε να πέσουμε σε μια παρέα τυχοδιοκτική που λέει άλλα ντάλλον και άλλα λέει στις Βρυξέλλες, άλλα στο Τέξας, άλλα στον Μπραχάμι, άλλα στα Φιθέδρα και άλλα στη Βουλή, άλλα στους επιχειρηματίες και άλλα στους εργαζόμενους. Και απ' την άλλη έχουμε την παρέα της πολιτικής άνοιξης και το δίκτυο 21. Δηλαδή δεν μπορώ, ειλικρινά σου το λέω. Περιγράφεις το απόλυτο πολιτικό αδιέξοδο, νομίζω. Δεν είναι αδιέξοδο, ελπίζω ότι θα υπάρξει διέξοδος. Η μόνη διέξοδος για μένα είναι η συγκρότηση του μεσαίου προοδευτικού μεταρρυθμιστικού χώρου, στον οποίο, για να πριν με ρωτήσετε, συμπεριλαμβάνω το ποτάμι, τα κομμάτια της Δημάρ, που δυστυχώς με ευθύνη απόλυτη του Φώτη Κουβέλη διαλύθηκε, και ο Φώτης Κουβέλης τη χρησιμοποίησε σαν προσωπικό του μαγαζάκι, σαν να είχε ένα ψιλικατζίδικο στη γωνία, που ξαφνικά έγινε mini market και μετά το ξαναγυρίζει σε ψιλικατζίδικο για να ενταχθεί στο σούπερ μάρκετ. Καταλαβαίνουν όλοι τι εννοώ. Το ΣΥΡΙΖΑ εννοείς. Ναι, λοιπόν, μετά από όλα αυτά τα κομμάτια της Δημάρ, λοιπόν, οι περιοχές του Πασόκ που δεν ευθύνονται για το κατάντημα της χώρας, για το ότι φτάσαμε ως εδώ, που είναι αρκετοί άνθρωποι και μορφώματα, πολιτικές ομάδες και σχηματισμοί γύρω από πρόσωπα αλλά και από γύρω μη πρόσωπα, που είναι της περιοχής του Πασόκ, ενός ευρωπαϊκού Πασόκ, όχι του Πασόκ της δημαγωγίας και του λαϊκισμού, του βαθέως που λέμε, συμπεριλαμβάνεται σε αυτήν την κίνηση που ελπίζω να γίνει λοιπόν ο Σταύρος Σταδαράκης, ο Σπύρος Λυκούδης, ο Μόσχιαλος, ο Ραγκούσης, ο Φλωρίδης, να μην πω τώρα πάρα πολλά ονόματα. Το αντιλαμβάνομαι, βέβαια. Πάρα πολλοί άνθρωποι του μεσαίου προοδευτικού μεταρρυθμιστικού χώρου. Το καταλαβαίνω όπως το περιγράφεις. Βέβαια θα μπορούσε να ήταν το εύλογο ερώτημα, γιατί αυτό ενώ και το συζητάμε 1,5 χρόνο δεν έχει γίνει μέχρι τώρα και γιατί τώρα μπορεί να γίνει.
Ελπίζω να γίνει, δεν είμαι βέβαιος ότι θα γίνει, δυστυχώς. Μακάρι να είχα τη βεβαιότητα. Μέχρι στιγμής βλέπω μια κινητικότητα, ας πούμε, από το Σπύρο το Λικούδη, αλλά με μεγάλες καθυστερήσεις, έτσι, επειδή μαζί ήμασταν στη Δημάρ, σχεδόν μαζί φύγαμε. Εγώ διαγράφηκα, εκείνος με καθυστέρηση πολύ ανεξαρτοποιήθηκε. Εγώ αποπέμφθηκα, μάλλον δεν διαγράφηκα ακριβώς, αλλά αποχώρησα εν τέλει. Και με τον Σταύρο Θεοδωράκη, με όλους αυτούς, με πάρα πολλούς ανθρώπους μιλάμε και βλέπω με λύπη μου ότι είναι, ας πούμε, 20 άνθρωποι, περιοχές που συμφωνούν όχι σε 2 πράγματα, σε πάνω από 10 πράγματα. Συμφωνούν απολύτως και δεν μπορούν να συγκροτήσουν κάτι σαν αυτό που έγινε η Ένωση Κέντρου στις αρχές δεκαετίας του 60. Έγινε από διάφορα κομματίδια του κέντρου που ήταν κάτι φέουδα ορισμένων πολιτικών. Γρηγόρη, ξέρεις ότι στη συζήτηση αυτή ότι υπάρχουν κάποιοι άνθρωποι που σε κάποια βασικά ζητήματα συμφωνούν αλλά δεν μπορούν να προχωρήσουν, υπάρχουν 2 ερμηνείες. Η πρώτη που λέει δεν μπορούν να προχωρήσουν γιατί στη βάση του κοινού σκοπού υπερισχύει τελικά η προσωπική φιλοδοξία του καθενός. Να το πω πιο απλά. Ποιος θα γίνει αρχηγός. Είναι εμφανές αυτό, υπάρχει αυτό. Αυτό υπήρχε και στην Ένωση Κέντρου και ήταν, ας πούμε, διάφοροι προτινόμενοι αρχηγοί τότε και με πρώτη μεγάλη φυσιογνωμία ήταν ο Σοφοκλής Βενιζέλος, αλλά έγινε ο Γεώργιος Παπανδρέου. Αυτά προκύπτουν από διαδικασίες. Άμα έχει καθένας το καπετανάτο του και πιστεύει ότι σε αυτόν στηρίζει τις ελπίδες της χώρα, πρέπει να ξεκαβαλήσει από το καλάμι, όπως και να λένε. Να σε ρωτήσω κάτι. Εσύ έχεις, θα έλεγα, μια μεγαλύτερη προσέγγιση. Είναι και ένας δημόσιος διάλογος σου και συμμετοχή με το κόμμα του Σταύρου του Θεοδωράκη, με το Ποτάμι. Ναι, συμμετέχω στην Επιτροπή Διαλόγου, δεν είμαι ενταγμένος στο Ποτάμι. Πήγες όμως και στο συνέδριο. Που εκλέχτηκα με τη Δημάρ και είμαι τώρα και θα παραμείνω ανεξάρτητος όσο υπάρχει αμφιβολή. Δεν πρόκειται να ενταχθώ στο Ποτάμι, δεν είναι σωστό, δεν θέλω. Ούτε για το Ποτάμι είναι σωστό, ούτε για μένα. Και δεν θα το έκανα έτσι κι αλλιώς. Ελπίζω, αν την Κυριακή γίνονταν εκλογές, θα σας λέω ότι από τα υπάρχοντα σχήματα Ποτάμι θα ψήφιζα. Το έχω ξαναπεί. Αυτό δεν σημαίνει ότι ανήκω στο Ποτάμι. Πιστεύω όμως ότι μπορεί να παίξει βασικό ρόλο στη συγκρότηση αυτού του χώρου που περιέγραψα. Του προοδευτικού μεταρρυθμιστικού. Επειδή υπάρχει σε εξέλιξη και η πρωτοβουλία που θέλει να αναλάβει και ο Σπύρος Λικούδης. Μάλιστα εδώ την προηγούμενη εβδομάδα από την εκπομπή προσδιορίσε και το χρονικό διάστημα 20 Οκτωβρίου. Αντιλαμβάνομαι ότι εσύ θεωρείς ότι πρέπει να υπάρξει μια όσμωση μεταξύ των δύο. Μια συνεννόηση πρέπει να υπάρξει οπωσδήποτε. Έχουν κάνει επανειλημμένες συναντήσεις ο Σταύρος Θεοδωράκης με τον Σπύρο Λικούδη. Επανειλημμένες συναντήσεις. Μέχρι τώρα δεν έχει βρεθεί κάτι. Η ευθύνη είναι και στους δύο, πιστεύω. Εγώ το χρεώνω περισσότερο στο Σπύρο αυτό. Γιατί το χρεώνεις στο Σπύρο? Γιατί ο Σπύρος κινήθηκε με πάρα πολύ μεγάλη διστακτικότητα. Καθυστέρησε πάρα πολύ να δρομολογήσει την αποχώρηση της μεταρρυθμιστικής τάσης από τον ΣΥΡΙΖΑ. Ναι, από τον ΣΥΡΙΖΑ πράγματι. Από την Δημάρ ΣΥΡΙΖΑ, ναι. Από την Δημάρ Παύλα ΣΥΡΙΖΑ. Καθυστέρησε πάρα πολύ. Αυτό έπρεπε να το κάνουμε αμέσως μετά τις εκλογές για να μην μπω από το περσινό συνέδριο. Και αυτός είναι ο λόγος γιατί δεν μπορούν να συνεννοηθούν. Δεν ξέρω αν υπάρχουν άλλοι μύχοι λόγοι. Δεν διακρίνεις. Υπάρχει πολύ μεγάλη καθυστέρηση πάντως. Γρηγόρη, δεν διακρίνεις από την πλευρά του ποταμιού έναν μεγαλισμό, θα έλεγε, μικρομεγαλισμό? Γι' αυτό είπαμε ότι πρέπει όλοι να ξεκαβαλήσουν από τα καλάμια τους. Ναι. Αλλά ως συγκροτημένος χώρος και με δηλωμένες τις 21 θέσεις που παρουσίασε ο Θεοδωράκης στο Ίδρυμα Κακογιάννη πριν από 15 μέρες, είναι νομίζω σε πολύ λογική κατεύθυνση, στην κατεύθυνση αυτού του επαναστατικού αυτονόητου. Για μένα αυτή είναι η ανάγκη. Να εφαρμόσουμε το επαναστατικό αυτονόητο. Αυτό που το λες και πετάγονται όλοι και λένε πω φοβερό είναι αυτό που είπες. Ενώ είναι αυτό που είναι αυτονόητο. Όλοι ξέρουμε ότι πρέπει να γίνει. Αυτό περιγράφει το Ποτάμι. Αυτό περιέγραφε και η Δημοκρατική Αριστερά με τον Φώτη Κουβέλη και με όλους εμάς. Αλλά δυστυχώς την έκανε γυριστή για την δημοφιλή πλειοδοσία λαϊκισμού του ΣΥΡΙΖΑ.
Να σε ρωτήσω, με το κλίμα που διαμορφώνεται στη Βουλή και με τις διαδικασίες που η κυβέρνηση ακολουθεί, τα αυτογκόλ είναι συνεχή, τα βλέπουμε, δεν χρειάζεται. Γι' αυτό και δεν βλέπω εύκολα να προκύπτουν οι 180. Κατάλαβα. Ναι, αυτό. Δηλαδή βλέπεις ότι είναι πολύ ανοιχτό το ενδεχόμενο να έχουμε εκλογές. Είναι πολύ πιθανό να πάμε σε εκλογές το Μάρτιο. Στην περίπτωση αυτή... Εγώ ελπίζω να αλλάξει η πολιτική κυβέρνηση, όχι να υποσχεθεί παπάδες και ζάπια και διάφορες συριζονιές, έτσι ότι θα δώσουμε και θα κάνουμε και τέτοια, να υποσχεθεί δίκαιη κατανομή των βαρών από εδώ και πέρα μέχρι να βγει η χώρα από το διέξοδό της και μέχρι να διασφαλιστεί η ευρωπαϊκή πορεία της. Εμένα, ξαναλέω, κλείνοντας αυτό που άρχισα, το ζητούμενο είναι να γίνει η Ελλάδα μια κανονική ευρωπαϊκή χώρα και να μην είναι ένα Γιουνανιστάν, μια ευρωπαϊκή Σομαλία. Ευχαριστώ πολύ, Γρηγόρη. Καλή σου μέρα. Να είστε καλά.